Γεια σας παιδιά. Και γεια σας παιδιά, Chris G Gamer εδώ. Μετά από πάρα πολύ καιρό επέστρεψα. Και λοιπόν έχουμε βάλει κάποια gems. Πριν πήρα τα 100 αλλά ξέχασα να το κάνω. Με 100 gems πήρα 6 αλλά ξέχασα να το κάνω βίντεο. Και οπότε βλέπετε μάλλον θα ανοίξουμε 15 και κάτι άλλο λογικά. Και θα πάρουμε και skin με 5.000 blinks που πήρα πριν. Λοιπόν πάμε. Ευχηθείτε μου γιατί το πρωτοτελευταίο από πριν μου έδωσε 8 και το skin στο grey. Ξέρετε θα στο δείξω μετά. Κατευθείαν! Πήγαινα 4, ωραία, 2 wasabi. Εγώ έχω 45, τώρα έχω 46 με αυτά τα 2 πες 47. Λοιπόν, αν ακούτε λίγο φασαρία τι να κάνω. Παίρνω αδερφή μου ένα μηχανάκι τρελό, τέλος πάντων, με έχει πρίξει, τέλος πάντων. Λέων, το ήθελα να αντιμετωπίσει Λέων. Πάλι, τρελό, crazy hot. Homie G, θέλω του Morty και του Baron στο τέλος, τα δύο. Ναι ρε φίλε, του Ραφ. Έτσι μπράβο. Τίποτα με δύο. Wasabi με ένα. Κοίτα, όμως έχει καιρό να μου δώσει Inferno, αλλά εντάξει είπαμε. Μου έχει δώσει πάρα πολλά Inferno, χωρίς να βάλω λεφτά. Μου λείπουν 3 Inferno, θα βγάλει Inferno. Event skin λέει. Τι λες ρε, πάλι. Homie G της Στάρας. The Legend 05 bro, αυτό θα το ήθελε σίγουρα. Και έχω ήδη ωραίο μου skin στην Τάρα. Εντάξει δεν πειράζει όμως. Από το skin στο The Legend. Το θέλω. Crazy hot, Homie G πάλι. Θέλω... του Morty, εντάξει. Okay. Τίποτα. Εντάξει πιστεύω να μην έχουμε άλλα 3 βάζετε. Δεν μου είναι τίποτα. Το πήρα. Ωραία, Wasabi. Inferno, επιτέλους παιδιά. Ελπίζω του Ρίκο. Του Draco. Δεν ξέρω καν τι κάνει, κάτσε. His Draco AC. Οκ. Άρα, σε παρακαλώ. Πάλι. Παιδιά, τι τύχη είναι αυτή. Ελπίζω σε παρακαλώ του Ρίκο. Του Ρίκο, ναι. Ναι, του Ρίκο ρε φίλε. Δεν με νοιάζει τώρα, δώσε ό,τι θέλει. Μου δώσε... Ωραία, πήραμε και το corset Kenji, παιδιά. Τέλεια. Πήραμε και όλα αυτά. Είναι legendary skin, κατάλαβα. Γιατί είμαστε τόσο εδώ. Και έχουμε 52 στα 60. Έχω άλλα 110, αλλά δεν νομίζω να χρειαστεί να τα χαλάσω εδώ. Μπορεί να πάρω hyper στο Kenji, κάτι τέτοιο μάλλον. Μπορεί να το πάρω, όχι αυτό, το άλλο ξέρω εγώ. Δεν ξέρω παιδιά, θα δω. Δεν ξέρω, πάντως πάμε να πάρουμε ένα skin με 5.000 blinks. Epic skins, δεν ξέρω ποιο να πάρω τώρα. Πάρω κάποιο που να μου αρέσει σίγουρα και να το θέλω. Κάτσε ένα λεπτό. Έχει ωραίο skin αυτό που πάρει το τσάκ εντωμεταξύ, εντάξει δεν ξέρω. Είμαι ανάμεσα σε αυτό και αυτό μου αρέσει εμένα να την πω, αλλά δεν ξέρω, δεν παίζω πολύ μπω. Αυτό είναι με James. Πάει πρέπει να το πάρω σιγά σιγά. Και ψάδινα γαμάτο. Δεν ξέρω, αυτό είναι ωραίο, αλλά μόλις πήραμε skin στην Τάρα. Αυτό να πέσω. Δεν να το σκέφτομαι. Έχω πολλά skins στο NAS. Τι να πάρω εδώ παιδιά. Του Σαν θα ήθελα. Δεν ξέρω. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μου αρέσει πολύ εμένα από τότε που... Μάλλον θα πάρω αυτό, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Από παλιά μου άρεσε γενικά. Και αυτό είναι γαμάτο, δεν ξέρω, μου αρέσουν γενικά αυτά τα skins. Οπότε εγώ θα κλείσω σε αυτό. Και 3, 2, 1. Μπαμ. Λοιπόν, το πήραμε. Και δεν ξέρω, να δούμε τι θα κάνουμε τα άλλα gems. Ή θα μαζέψω για άλλα 200, για άλλα 15. Θα δω. Και να πάρουμε μετά αυτά. Δεν ξέρω. Πόσα λεφτά. Σιγά μην δώσω άλλα 10. Ναι, δεν έχω άλλα λεφτά. Μου τελείωσαν τα λεφτάκια.
Μπορώ να πάρω μόνο 1,89. Δεν έχω άλλα. Στεφάνια μας. Τέλος πάντων. Ό,τι βλέπετε 52 στα 60, είμαι κοντά να τα πάρω όλα. Λοιπόν, θέλω να παίξω μία με το Ρίκο. Τον έχω 800. Ωραία, να τον πάω 800. Τώρα πάμε. Τι να πάω? Για να δούμε. Να τον πάω, είναι σωστό. Αλλά θα πάρω το Brawl Ball. Θα διαλέξω Brawl Ball. Εδώ, ωραία. Περίπου. Πιστεύω βασικά θα νικήσουμε. Είμαστε με bots, οπότε σίγουρο win. Ειδικά με το Inferno Power. Είναι ο Πίτελ κατά Inferno, γιατί εγώ νόμιζα πως ήταν όλα τα ίδια στην αρχή. Αλλά τελικά έχουν πολύ μεγάλη σχέση με άλλα. Τι κάνει? Τι κάνει? Και μεγαλώνει full το hit όταν πέθανε μόνος του. Ξέρετε, δεν ασχοληθώ καν. Δεν τον ενόχλησα, πέθανε μόνος του. Ενώ θα το σκοτώσω αλλιώς. Φίλε, πώς τον έπαγα έτσι φίλε με τον Γκάλι? Καλό ήταν, Νομίζω έχω win streak. Δεν είμαι σίγουρος αν έχω win streak. Ένα λεπτό να δω. Δεν έχω, οπότε θα παίξουμε άλλο ένα. Είστε τυχαίρι, θα βγει πιο μεγάλο το βίντεο. Δεν ξέρω αν σας... Τέλος πάντων, πάμε ένα τελευταίο game με Ρίκο και μετά θα δούμε. Μετά θα κλείσει το βίντεο, δεν ξέρω. Μπορεί να κάνω κάποιο άλλο πιο μετά ή αύριο. Να ξέρετε, πλέον θα είμαι πάρα πολύ ενεργός. Αλλά μπορεί να ανεβάζω και διάφορα σορτάκια. Με διάφορα. Γιατί κάποιες φορές δεν έχω χρόνο και δεν μπορώ καν να μιλήσω. Τώρα αυτή τη στιγμή ο ξαδερφός μου ουρλιάζει. Ουρλιάζει. Γιατί το έχουν με κάτι μηχανάκια, ξέρω. Και με έχουν πρίξει. Γιατί αλλιώς τώρα δεν θα το κάνω, βαριέμαι. Ωραία! Ω, μυτσί τους. Το σπίτι. Έλα ρε. Μπουμ. Μπουμ. Φίλε, τους έχω ξεφτυλίσει ρε. Δεν υπάρχει καλύτερος από μένα σε Αμερικό. Έλα, βάλτε τα νουμπάκια. Τώρα έχω και νουμπάδες συμπαίχτες. Καλό αυτό. Θα χάσουμε. Ναι, παραλίγο να φάω και τον... Τι είναι αυτός? Δεν το ξέρω. Φάγκ νομίζω. Τέλος πάντων, τους διαλύσαμε. Ό,τι βλέπετε star player, άλλοι έκαναν ένα kill, ένα dead. Εγώ 7 είμαι. Φυσικά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θα σας δείξω όλα μου τα skins από τα καινούρια. Wait guys. Τώρα δείτε τώρα. Εδώ. New νομίζω. New. Έλα, new. Μπρα. Δεν το βγάζει εδώ. Δεν βλέπετε, πήρα αυτό το τέλειο skin. Είναι τέλειο. Μπορεί να παίξω με τα Mackenzie. Δεν ξέρω. Εδώ. Τέλος πάντων θα σας τα δείξω επειδή θυμάμαι τους brawlers. Λοιπόν, από εδώ πάνω δεν νομίζω να είναι κάποιος. Ωραία. Ας. Λοιπόν, μετά. Γκρέι. Κάπου δεν νομίζω είναι γκρέι. Κάρα. Ξέρω, απλά δεν ξέρω αν θα παίζω με αυτό το σκηνικό. Το έχω πάρα πολύ ωραίο σχετικά, αλλά εντάξει θα παίζω με αυτό. Και ο Γκρέι που είναι, κάπου εδώ είναι ο Γκρέι. Αν έχετε δει σίγουρα εσείς. Ωραία, να τους. Και αυτό πέρα που είναι από τα αγαπημένα μου, το δεύτερο αγαπημένο μου skin, το event. Βασικά το τρίτο, γιατί το δεύτερο είναι του Άντζελο και μετά το Hypercharge, αυτό εδώ πέρα. Είναι full ωραίο. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω αν θα δώσω για αυτά, δεν ξέρω αν μου αξίζει. Οπότε θα μαζέψω gems, θα πάω 200 και θα πάρουμε άλλα 15 σε κάποιο άλλο βίντεο. Και bye!